Καλησπέρα σας, είναι η ενημέρωσή σας από την ψηφιακή τηλεόραση της Πεμπτουσία TV. Με ειδήσεις και γεγονότα από την Ελλάδα και τον υπόλοιπο Ορθόδοξο κόσμο. Με αμύωτο ρυθμό και πνευματική κατάνοιξη και ευλάβεια συνεχίζεται το προσκύνημα της Αγίας Ζώνης της Υπεραγίας Θεοτόκου στον Ιερό Ναό του Αγίου Σάββα στο Βελιγράδι, όπου τίθεται προς αγιασμό και ευλογία του πιστού λαού, με την αναμονή να αγγίζει ακόμη και τις 7 ώρες. Σήμερα το πρωί τελέστηκε Θεία Λειτουργία από τον καθηγούμενο της Ιεράς Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου, Γέροντα Εφραίμ, ο οποίος συλλειτούργησε με κληρικούς του Πατριαρχείου Σερβίας και βατοπεδινούς πατέρες. Πριν την απόλυση της Θείας Λειτουργίας, ο Γέρον Εφραίμ αναφέρθηκε στο μεγάλο πνευματικό γεγονός, το οποίο συντελείται αυτές τις ημέρες με την ευλογία της Αγίας Ζώνης, το οποίο μαρτυρεί τη ζωντανή παρουσία της Παναγίας μας. Και αυτή η κορδέλα που σας δίνουν, μην την καταφρονήσετε, είναι θαυματουργός. Αμέτρητοι άνθρωποι μέχρι τώρα όπου και αν πήγαμε, μας είπαν τα θαύματα που τους έγιναν. Και μάλιστα ο προκάτοχός μας, τον 19ο αιώνα, ο Γέρον Αρκάδιος Βατοπεδινός, ο οποίος συνόδευε πάντοτε την Αγία Ζώνη, γράφει σε ένα χειρόγραφο του το εξής: εάν σημειώναμε έναν καθέναν τα θαύματα που επιούσεν η Αγία Ζώνη στις περιοδίες της, θα γράφαμε δεκάδες τόμους. Γι' αυτόν εύχομαι με όλη μου την ψυχή η Παναγία μας, η Μητέρα του Θεού, που ήρθε για να σας αγγίξει, ήρθε να σας αγκαλιάσει, ήρθε να σας βοηθήσει, να την παρακαλέσετε και θα αποχωρείτε από εδώ εν ετέρα μορφή. Η Παναγία μαζί σας. Χιλιάδες Σέρβοι με υπομονή περιμένουν να βρεθούν μπροστά στο θεομητορικό κοιμήλιο. Η Πεμπτουσία TV μεταδίδει από την πρώτη στιγμή το μεγαλειώδες αυτό προσκύνημα που καταγράφεται ως μέγα ιστορικό γεγονός στις σελίδες της ιστορίας της Σερβίας, με απεσταλμένους δημοσιογράφους και τεχνικούς στο Βελιγράδι, ενώ το Διεθνές Πρακτορείο Ορθοδοξία παρέχει για τους αναγνώστες του πλούσιο φωτογραφικό υλικό από το μοναδικό αυτό προσκύνημα. Με αμύωτο ρυθμό συνεχίζεται το προσκύνημα στην τιμία ζώνη της Υπεραγίας Θεοτόκου στη σερβική πρωτεύουσα. Οι ουρές που σχηματίζονται έξω από τον καθεδρικό ναό του Αγίου Σάββα καθημερινά καλύπτουν τεράστιες χιλιομετρικές αποστάσεις, με αποτέλεσμα η αναμονή των προσκυνητών να ξεπερνά τις 7 ώρες. Πάνω από 7 ώρες περιμένουν οι Σέρβοι Ορθόδοξοι στις ουρές προκειμένου να φτάσουν μπροστά στην τιμία ζώνη της Υπεραγίας Θεοτόκου. Από την Τετάρτη που έφτασε το Ιερό Θεομητορικό Κοιμήλιο εδώ στο Βελιγράδι, στους δρόμους του Βελιγραδίου έχει δημιουργηθεί το διαχώρητο. Οι καμπάνες σημαίνουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, οι ιερές ακολουθίες τελούνται διαρκώς, παρακλήσεις στην Παναγία, και οι Σέρβοι Ορθόδοξοι από όλα τα μέρη της χώρας, από τις πόλεις, από τα χωριά, από τις γειτονιές του Βελιγραδίου, καταφθάνουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πολλές φορές ο ναός δεν κλείνει, προκειμένου να προλάβει ο κόσμος να προσκυνήσει την τιμία ζώνη της Υπεραγίας Θεοτόκου. Ωστόσο, μέσα στον καθεδρικό ναό του Αγίου Σάββα, οι Σέρβοι παραμένουν προσευχόμενοι καθ' όλη τη διάρκεια των ιερών ακολουθιών, συμμετέχοντας στις παρακλήσεις στην Παναγία και κυρίως στις Θείες Λειτουργίες, κοινωνώντας το σώμα και το αίμα του Χριστού. Ρεκόρ προσκυνήματος έχουν καταφέρει μάλιστα είναι οι άνθρωποι τις ημέρες που η Αγία Ζώνη παραμένει στο Βελιγράδι, αποδεικνύοντας για άλλη μια φορά ότι οι σπόροι της Ορθοδοξίας που έσπηραν μεγάλοι Σέρβοι θεολόγοι και ιεράρχες έχουν αποφέρει καρπούς. και να δεικτήσα τη βιωτέρα το χέρι και δοξωτέρα το σε
ζωαρχικού σου σώματος, καταλυπούσα εμήν την μυρσοφάη ταύτη και πανυπερσέβαστον τη μία σου ζώνη, άσα νόσον ιωμένη και εκ θανάτου λυτρουμένη, ίασε δεόμεθα του ζούς σου, τούτους από πάση ψυχικής και σωματικής αρρωστίας και ζωοποίησον αυτούς, δια της χάριτος και δυνάμεως ταύτισης Παναγυράτου και ζωηφόρους σου δόνης, και σπλαχνίστη τη δέσποινα επί των λαών σου, παύσον τους φρικτούς και ολεθρίους πολέμους, ή να μη ετυχθήρωση των λιγοστόριμων γένος, και την οικουμένη να απασά, αλλά μετανία και εξομολογήσει μας τον Θεό προσάγαγε, εις δόξαν και τιμήν του μονογενού σου Υιού, μεθού ευλογημένη και δεδοξασμένη υπάρχεις, εις τους αιώνας των αιώνων. Οικογένειες με μικρά παιδιά περιμένουν υπομονετικά στις ουρές και όταν πλησιάζουν το Ιερό Θεομητωρικό Κοιμήλιο ξεσπούν σε δάκρυα και πλημμυρίζουν από εσωτερική χαρά. Η Πεμπτουσία TV από την πρώτη και όλη στιγμή μεταδίδει αυτό το μεγαλειώδες προσκύνημα που καταγράφεται ως μέγα ιστορικό γεγονός στις σελίδες της ιστορίας της Σερβίας, με απεσταλμένους δημοσιογράφους και τεχνικούς στο Βελιγράδι, ενώ το Διεθνές Πρακτορείο Ορθοδοξία παρέχει για τους αναγνώστες του πλούσιο φωτογραφικό υλικό από το μοναδικό αυτό προσκύνημα. Το βράδυ του Σαββάτου τελέστηκε σε κλίμα κατάνοιξης η Ιερά Αγρυπνία ενώπιον της Αγίας Ζώνης στον Ιερό Ναό του Αγίου Σάββα στο Βελιγράδι, με τον μακαριότατο Πατριάρχη Σερβίας Κύριο Πορφύριο να προεξάρχει της Θείας Λειτουργίας και πλήθος πιστού λαού να γεμίζει τον ναό και να μετάσχει σε αυτό το ιστορικό γεγονός για την τοπική εκκλησία. Στο δεξιό αναλόγιο ψάλλει στην ελληνική ο βυζαντινός χορός Τρόπος με χωράρχη τον διδάσκαλο της ψαλτικής τέχνης Κωνσταντίνο Αγγελίδη. Ενώ στο αριστερό ψάλλει στη Σλαβωνική ο βυζαντινός χορός Βελιγραδίου. Με τον μακαριότατο συλλειτουργήσαν επίσκοποι της Σερβικής Εκκλησίας και οι καθηγούμενοι της Ιεράς Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου, γέρον Εφρέμ και Χιλανδαρίου, γέρον Μεθόδιος. Στο πλαίσιο της επίσκεψής του στη Σερβία, ο καθηγούμενος της Ιεράς Μεγίστης Μονής Βατοπεδίου και η συνοδεία του επισκέφτηκαν τις ιερές μονές Τσέλιε και Λέλιτς, όπου και προσκύνησαν το ιερό λείψανο του Αγίου Ιουστίνου Πόποβιτς και του Αγίου Νικολάου Βελιμίροβιτς αντίστοιχα. I neka je Presveta Bogorodica sa svima vama.
Η Σερβία και η πρωτεύουσά της, το Βελιγράδι, βιώνουν από την παραμονή της εορτής της Αναλήψεως μοναδικές πνευματικές στιγμές. Ο πνευματικός συναγερμός έχει σημάνει σε όλη τη χώρα, αλλά και όπου κατοικούν Σέρβοι, με το προσκύνημα να ολοκληρώνεται την Παρασκευή 29 Μαΐου, οπότε και η Αγία Ζώνη θα αναχωρήσει για το Άγιον Όρος. Να αλλάξουμε κλίμα και να πάμε στη Ζάμπια, όπου βρίσκεται ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Κύριος Θεόδωρος. Χθες, Κυριακή των Αγίων Πατέρων, ο Μακαριότατος προεξήρχε της Θείας Λειτουργίας στον Ιερό Κοινοτικό Ναό του Αγίου Αλεξάνδρου στη Λουσάκα. Κατά την ομιλία του αναφέρθηκε στην πορεία της Ιεραποστολής στη Ζάμπια, εκφράζοντας τη χαρά του, διότι όπως είπε, σήμερα σε τόπους όπου άλλοτε δεν είχε ακουστεί το όνομα του Χριστού, σήμερα αντυχεί η προσευχή και υψώνεται ο Τίμιος Σταυρός. Τόνισε δε ότι η Αφρική αποτελεί μια μεγάλη αγκαλιά αγάπης και ελπίδος για το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Πριν το πέρας της Πατριαρχικής Θείας Λειτουργίας, ο Μακαριότατος απένιμε στον πρόεδρο της ελληνικής κοινότητας Λουσάκα, Γεώργιο Λιακόπουλο, τον Σταυρό του Αγίου Σάββατου Υγειασμένου για τη στήριξη του ιεραποστολικού έργου της Ιεράς Μητροπόλεως Ζάμπιας. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων Θεόφιλος ο Τρίτος προέστη του εορτασμού της Ορθοδόξου Εκκλησίας για την 80η επέτειο της ανεξαρτησίας του Χασεμιτικού Βασιλείου της Ιορδανίας. Στην εκδήλωση που έγινε με τη συμμετοχή μελών της Γενικής Γραμματείας Ορθοδόξου Νεολαίας, παρουσιάστηκε η μεγάλη εθνική οπερέτα «Η Ιορδανία, πατρίδα της αγάπης», παραγωγή του Ελληνοορθοδόξου Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, ως δώρο προς την αγαπημένη πατρίδα. Το έργο θεωρείται μία από τις μεγαλύτερες εθνικές εκκλησιαστικές παραγωγές στην ιστορία του Βασιλείου. Περισσότεροι από 300 εθελοντές συμμετείχαν στη δημιουργία του μαζί με διακεκριμένους Ιορδανούς καλλιτέχνες και μουσικούς, συνθέτοντας ένα οπτικομουσικό έπος που συνέδεσε το εθνικό φρόνημα με τις ιστορικές και πνευματικές διαστάσεις της Ιορδανίας ως γης ειρήνης και συνυπάρξεως. Στην εκπομπή Ορθόδοξες Διαδρομές στο Πεμπτουσία FM φιλοξενήθηκε ο Μητροπολίτης Χαλκίδος, Ιστιαίας και Βορείων Σποράδων κύριος Χρυσόστομος. Ο Σεβασμιότατος συζήτησε με τον δημοσιογράφο Δημήτρη Στρουμπάκο για τον Όσιο Ιωάννη τον Ρώσο, τον πολυαθλώσιο και πρωταθλητή της υπομονής. Λέμε σήμερα δεν έχουμε πρότυπα στην εποχή μας. Δεν είναι ένα πρότυπο ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, Σεβασμιότατε? Ναι, όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας είναι ολοφώτινα πρότυπα τα οποία καλούμαστε να ακολουθήσουμε, όπως και εκείνοι οι Άγιοι ακολούθησαν το κατεξοχήν πρότυπο, τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Στην πραγματικότητα τον ακολούθησαν στη ζωή τους, επάτησαν στα ίχνη του, δηλαδή στα πατήματά του, και έζησαν σύμφωνα με τον τρόπο της ζωής που εκείνος μας εδίδαξε, με το λόγο του, με το παράδειγμά του, με τις Άγιες εντολές του και το Ιερό Ευαγγέλιο. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτούς τους Αγίους, οι οποίοι είναι τόσοι πολλοί, που λέει ο Απόστολος Παύλος ότι μας περιβάλλουν σαν ένα νέφος, είναι ιδιαίτερης σημασίας ο Όσιος Ιωάννης ο Ρώσος, και είμαστε και λίγο πριν από την μνήμη του. Εδώ ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την ψηφιακή τηλεόραση της Πεμπτουσίας. Μπορείτε να παραμείνετε ενημερωμένοι από το Πρακτορείο Ορθοδοξία για ό,τι συμβαίνει στον Ορθόδοξο κόσμο. Καλό σας βράδυ.